Θα ήθελα να πω ότι στόχος του επικουρικού κεφαλαίου είναι να μπορέσουμε να διαχειριστούμε όλο αυτό το πρόβλημα χωρίς να δημιουργηθούν προβλήματα στην αγορά. Θα ήθελα να σας πω ότι, όπως ξέρετε, ακόμα δεν έχει μπει εκαθαριστής στις εταιρείες αυτές. Παρ' όλα αυτά, ολοκληρώσαμε τη διαδικασία να πάρουμε τους φακέλους. Έχουμε πάρει και τους φακέλους από τις ασπίδες, έχουμε πάρει και από την General και από το Σκούρτη. Οι φάκελοι οι οποίοι βρίσκονται στα χέρια του επικουρικού είναι περίπου 135.000 φάκελοι και ήδη προχωράει η επεξεργασία. Η μηχανογραφική δουλειά που πρέπει να γίνει για την καταγραφή ολοκληρώνεται μέσα στις επόμενες μέρες. Έχουμε δημιουργήσει ήδη 2 παραρτήματα του επικουρικού. Ένα μέσα στην ασπίδα, στα γραφεία της ασπίδας και ένα μέσα στην General. Έχουμε ετοιμάσει την ομάδα των εργαζομένων του επικουρικού που θα δουλέψουν στο κάθε ένα παράρτημα, καθώς επίσης και τους δικηγόρους που θα είναι κοντά τους για να διαχειρίζονται τις υποθέσεις. Θεωρούμε ότι με τον προγραμματισμό που έχουμε αυτή τη στιγμή θα είμαστε σε θέση από 1η Δεκεμβρίου να αρχίσουμε να πληρώνουμε από τα 2 παραρτήματα αυτά τις ζημιές αυτών των εταιρεών. Τις ζημιές που είναι περίπου 5.000 από την εταιρεία Σκούρτης θα τις πληρώνουμε από τα γραφεία του επικουρικού, που έχει φτιαχτεί και εκεί μια ομάδα να δουλεύει. Εκτιμούμε ότι με τη σοβαρή δουλειά που κάνουν οι άνθρωποι του επικουρικού, με τη μεγάλη προσπάθεια που κάναν όλοι οι εργαζόμενοι του επικουρικού και με την σωστή δουλειά που είχαμε και τη συνεργασία με όλους τους φορείς, έχουμε ήδη καταφέρει σήμερα, λόγω φιλικού διακανονισμού, να έχουμε πληρώσει περίπου 3.000 ζημιές, ήδη πριν ξεκινήσουμε τη διαδικασία. Πληρώνουμε δικαστικές αποφάσεις και σύντομα θα είμαστε σε θέση να μην έχουμε περίεργες αναμονές και ο κόσμος να νιώθει μια ασφάλεια ότι σε περίπτωση μιας κρίσης το επικουρικό βρίσκεται δίπλα του για να διαχειριστεί αυτή την υπόθεση.